It's kinda cute. She's wearing my jacket right now. Something about you got me feeling like I can't be without you. Anytime someone mention your name, I be feeling as if I'm around you. Ain't no words to describe you, baby. All I know is that you take me high. Γεια σας φίλοι, γεια σας. Σήμερα σας έχω ένα DIY. Το ξέρω, δεν έχω κάνει πάρα πολλά στο κανάλι μου, αλλά αυτό θέλω να το δείξω γιατί είναι πάρα πολύ grande και το φτιάχνεις από το μηδέν και από το τίποτα. Έχω πάρει μία πάρα πολύ απλή βιβλιοθήκη από το IKEA, αυτή την σιδερένια. Θα σας βάλω κάτω link, θα σας βάλω και εδώ πέρα μια φωτογραφία να καταλάβετε ποια λέω. Είναι πάρα πολύ γνωστή, κάνει γύρω στα 10 ευρώ, 15, είναι πάνθινη. Και πήρα χρώμα βαφή, θα την κάνουμε χρυσή και μαρμάρινη. Το μαρμάρινο πώς θα το κάνω, έτσι όπως έκανα και το γραφείο μου με το αυτοκόλλητο από το Leroy Merlin, το οποίο μου είχε περισσέψει ευτυχώς και είναι just. Θα είναι λίγο όπως να είναι το βίντεο, γιατί δεν έχω τρίποδο, δεν έχω φώτα, είμαι λίγο... Καταλάβετε με, εντάξει. Είναι αυτή εδώ η πάρα πολύ basic και έχω βάλει κάτω πάρα πολλές εφημερίδες για να είμαστε σίγουροι και αρχίζω να ψεκάζω. Προσπαθώ να μην αφήνω κενά, να π.χ. εδώ πέρα έχει κάποια κενά. Τώρα δεν έχει. Έβαλα χαρτιά και στον τοίχο πάνω γιατί άρχισε να μου το βάφει και ήταν πάρα πολύ σπαστικό. Γιατί μόλις το έχω βάψει στο σαλόνι, οπότε θα πρέπει να ξανακάνω λίγο αυτό εκεί το σημείο. Καλύτερα να το κάνετε το σπρέι σε εξωτερικό χώρο παρά σε εσωτερικό. Από τα 4 ράφια που έχει, το πάνω το έκανα χρυσό γιατί δεν μου περισσεύει δυστυχώς αυτό εδώ το αυτοκόλλητο. Εντάξει, εσείς εάν πάρετε καινούργιο θα έχετε και δεν θα χρειαστεί να το κάνετε. Θέλει εννοείται και δεύτερο, μην σας πω και τρίτο χέρι. Έτσι όπως είναι το ραφάκι, θέλω η άκρη που θα φαίνεται να είναι χρυσή. Έχω ένα πολύ μικρό κομμάτι σχετικά. Εμένα δεν με έφτανε να καλύψω και αυτή την πενιά και την από κάτω. Την από κάτω φρόντισα να την κάνω χρυσή, που μπορείτε να το κάνετε κι εσείς άμα σας αρέσει, αλλά πιστεύω θα είναι πιο ωραίο αν κάνετε και τις δύο μεριές με το μαρμάρινο αυτοκόλλητο. Εγώ επειδή δεν έχω κάποιο άτομο να με βοηθήσει, πήρα ένα βουλιαράκι για να το κάνω έτσι, για να μην κάνει φουσκάλες. Και να το ράφι μας! Θα κάνω ακριβώς την ίδια διαδικασία και για τα 2 ή 3 υπόλοιπα ράφια και επανέρχομαι. Το τελικό αποτέλεσμα το λατρεύω. Oh my god, φαίνεται τόσο κάτι που θα έκανε η Amber Soul και χαίρομαι τόσο πολύ γι' αυτό. Κοιτάξτε το πόσο όμορφο είναι, θα τρέμω. Αυτά λοιπόν από εμένα, να έχετε πάρα πολλά φιλιά, είμαι πάρα πολύ κουρασμένη και ιδρωμένη και χάλια. Οπότε θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο και μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα.